Τι ονειρεύομαι για την Ελλάδα? Ονειρεύομαι τη θέση που της αξίζει στον καινούριο κόσμο που προετοιμάζεται. Ονειρεύομαι μια Ελλάδα που να πρωτοπορεί να ανταγωνίζεται αποτελεσματικά τις υπόλοιπες χώρες. Όχι μια Ελλάδα που να στηρίζεται στις παλιές δόξες που έχει ή που να επαιτεί εν ονόματι της ιστορίας της. Έχω πει κάποτε ότι ξεκίνησα φιλελεύθερος και τερματίζω φιλελεύθερος. Η ενότηση όμως. Ας μην επιτραπεί στα λάθη μας, και όλοι κάναμε λάθη, να καθορίζουν την πορεία μας. Και ας μην κρίνουμε τους αντιπάλους μας από τα δικά τους λάθη. Οι πολιτικές δυνάμεις δεν τις χωρίζουν άλλες διαφορές από εκείνες τις θεμιτές και αναγκαίες που τα προγράμματα και οι πολιτικές θέσεις των κομμάτων ορίζουν. Και ότι ο λαός μας από